Για να ανοίξουμε τη μηχανή του καφέ, γυρίζουμε το διακόπτη κάτω δεξιά. Στην οθόνη βλέπουμε αριστερά το Function, στη μέση το χρόνο και δεξιά το μενού. Με το που ανοίξει η μηχανή, πατάμε το μεσαίο πλήκτρο της οθόνης, χρόνο, ώστε να μας εμφανίσει τα δευτερόλεπτα εκχύλησης. Στη συνέχεια, παρατηρούμε τα πλήκτρα του Group, τα οποία είναι ως εξής: εκτόνωση, κουμπί καφέ και συνεχόμενη ροή. Στη συνέχεια, θα δούμε 4 πλήκτρα από την αριστερή πλευρά της μηχανής. Τα κουμπιά 1 και 2 θα πρέπει να μην βγάζουν σχεδόν καθόλου νερό. Αριστερά βλέπουμε την αντίσταση για να ζεσταίνονται οι κούπες, η οποία θα πρέπει να είναι πάντα κλειστή. Και κάτω το Auto Steamer. Ο ατμός ανοίγει περιστρέφοντας αριστερόστροφα το μοχλό κατά 90 μοίρες και κλείνει δεξιόστροφα.